Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Ακούτε την εκπομπή «Δώσ' μη τούτον των ξένων». Σύση Κόσοβα στο μικρόφωνο, Κατερίνα Μίχα στον ήχο και στις μουσικές επιλογές. Απόψε έχω κοντά μου το φίλο, γιατρό παθολόγο, διδάκτορα της Ιατρικής Σχολής Αθηνών και πτυχιούχο της Φιλοσοφίας, πάλι του Πανεπιστημίου Αθηνών, με μεταπτυχιακό στο δίπλωμα Ιστορίας της Φιλοσοφίας, τον κύριο Γιώργο Κρανιδιώτη. Χαίρετε. Γεια σου Σύση, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι κοντά σου πάλι και εύχομαι να κάνουμε μια καλή κουβέντα. Καλώς ανταμώσαμε πάλι, Γιώργο, μπορώ να μιλάω στον ελληνικό. Βεβαίως. Θα πούμε λίγο θέματα πιο δικά μας καθημερινότητας και ένα ίσως πολύ πιο δύσκολο θέμα που όμως μας προάγει στη ζωή. Θα μιλήσουμε για το θάνατο με σκοπό να ζήσουμε καλύτερα. Θα διαβάσω ένα εισαγωγικό σημείωμα του Φρανσουά Μιτεράν που νομίζω ότι κάνει και μια καλή εισαγωγή για όλα όσα θέλουμε να πούμε. Πώς πεθαίνουμε? Ζούμε σε έναν κόσμο που το ερώτημα αυτό τρομάζει και προτιμούμε να το παραβλέπουμε. Άλλοι πολιτισμοί πριν από μας κοιτούσαν το θάνατο κατάματα. Χαρτογραφούσαν για την κοινότητα και για το καθένα ξεχωριστά το μονοπάτι του περάσματος. Απέδιδαν στο πεπρωμένο το πλούτο και το νόημα που του αρμόζει. Πιθανώς οι αναφορές στο θάνατο να μην ήταν ποτέ τόσο φτωχές όσο τον καιρό αυτό της πνευματικής ξηρασίας, όπου οι άνθρωποι πιεσμένοι να υπάρξουν φαίνεται πως αποφεύγουν το μυστήριο. Αγνοούν πως με τον τρόπο αυτό αποστραγγίζουν τη ζωή από την πιο ουσιώδη πηγή της. Ο θάνατος λοιπόν σαν θέμα μας με σκοπό να προάγουμε τη ζωή. Αλλά πώς ζούμε και πώς πεθαίνουμε πλέον οι άνθρωποι. Και από την πλευρά, σας ρωτώ και από την πλευρά του γιατρού, αλλά και από την πλευρά της φιλοσοφίας που έχετε σπουδάσει. Μάλιστα. Καταρχάς να χαιρετήσω και τους ακροατές μας, το λησμόνισα πριν. Το σημείωμα που διάβασες από τον Φρανσουά Μιτεράν, ο οποίος ως γνωστόν έπασχε από καρκίνο και τα λόγια αυτά τα έγραψε λίγο πριν πεθάνει, με συμπυκνωμένο τρόπο περιγράφει ένα φαινόμενο το οποίο χαρακτηρίζει τις σύγχρονες κοινωνίες. Το φαινόμενο αυτό ονομάζεται άρνηση απόθεση του θανάτου και πάει μαζί με ένα άλλο φαινόμενο, την εξατομίκευση του θανάτου. Τι εννοώ? Ότι κάποτε ο θάνατος ήταν ένα γεγονός αναπόσπαστο με τη ζωή και ενταγμένο μέσα στην κοινότητα και ήταν ένα καθημερινό, θα λέγει κανείς, συμβάν και γεμάτο με νόημα. Από κάποια στιγμή με την ανάπτυξη του τεχνικού πολιτισμού βλέπουμε ότι στις δυτικές κοινωνίες παρατηρείται μια απόθεση του θανάτου, μια άρνηση του θανάτου. Δηλαδή καμονόμαστε λες και ο θάνατος δεν υπάρχει. Παρότι καθημερινώς στις τηλεοράσεις βλέπουμε το θάνατο είτε στα serials είτε και πραγματικούς θανάτους οι οποίοι συμβαίνουν, κάνουμε λες και όλα αυτά είναι έξω από μας και δεν αφορούν εμάς. Αυτό το φαινόμενο της άρνησης του θανάτου, το οποίο πολύ ωραία το έχει περιγράψει ένας Γάλλος φιλόσοφος, ο Αριές, που είναι μελετητής του θανάτου, κατά τη γνώμη του φιλοσόφου αυτού που συμφωνώ κι εγώ, οφείλεται στο ότι θέλουμε, η σύγχρονη κοινωνία θέλει η ζωή των ανθρώπων να είναι ευτυχισμένη, χωρίς να τη συννεφιάζει τίποτα. Εννοείται βέβαια ψεύτικα ευτυχισμένη, γιατί όλο αυτό βασίζεται σε μια ψευδαίσθηση και σε μια φαντασίωση ότι δεν υπάρχει φθορά, δεν υπάρχουν λύπες στη ζωή, δεν υπάρχει θλίψη. Επομένως, οτιδήποτε διαταράσει αυτή την ψευτοευτυχία την οποία θέλουμε να έχουμε, το αποθούμε. Και ένα από αυτά είναι ο θάνατος. Βέβαια ο θάνατος των ανθρώπων που μας περιβάλλουν, έτσι, γιατί η εμπειρία του θανάτου στον άνθρωπο είναι εμπειρία του θανάτου των οικείων του προσώπων.
μέχρι να πεθάνουμε κι εμείς οι ίδιοι, η εμπειρία του θανάτου είναι η εμπειρία του θανάτου των άλλων. Και αυτό το πράγμα, ο θάνατος των άλλων, φαίνεται ότι μας προκαλεί μια μεγάλη αγωνία και μια μεγάλη ταραχή, δημιουργεί ρογμές μέσα σε αυτή την ψευτοευτυχία που θέλουμε να φτιάξουμε, ότι στη ζωή μας όλα βαίνουν καλώς, και γι' αυτό θέλουμε να τον εξορίσουμε. Ως εκ τούτου τι παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια, θα έλεγα αρκετές δεκαετίες τώρα, ότι οι περισσότεροι θάνατοι, οι περισσότεροι άνθρωποι στις αναπτυγμένες βιομηχανικές χώρες πεθαίνουν στα νοσοκομεία. Δηλαδή δεν πεθαίνει ο άνθρωπος στο σπίτι του περιστοιχιζόμενος από τα αγαπημένα του πρόσωπα όπως συνέβαινε κάποτε, αλλά βλέπουμε ότι και άνθρωποι οι οποίοι είναι στο τελικό στάδιο ανίατων ασθενειών, προκειμένου να πεθάνουν, μεταφέρονται από τους οικείους τους στα νοσοκομεία. Γιατί οι οικείοι δεν θέλουν το συμβάν του θανάτου να συμβεί μέσα στο σπίτι. Θέλουν να το εξορίσουν, να το εξοβελήσουν, να συμβεί στο νοσοκομείο. Όμως το νοσοκομείο είναι ένας απρόσωπος χώρος, ένας αφιλόξενος χώρος. Δεν είναι το ιδανικό μέρος για να πεθάνει κανείς. Βλέπουμε όμως ότι η συντριπτική πλειονότητα των θανάτων στις αναπτυγμένες χώρες συμβαίνουν στα νοσοκομεία ή ακόμα χειρότερα και στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Πεθαίνουν εκεί οι περισσότεροι άνθρωποι. Και δεν πεθαίνουν πια στα σπίτια τους. Το να πεθαίνεις στο νοσοκομείο σημαίνει να πεθαίνεις μόνος. Δεν υπάρχουν πια έθιμα νεκρικά. Βλέπουμε και αυτό ότι έχει εξασθενήσει πάρα πολύ, ιδίως στις μεγάλες πόλεις. Κατ' ουσίαν δεν γίνονται κηδείες. Αυτό το οποίο γίνεται είναι μια βιομηχανική εναλλαγή ταφών, το έχουμε όλοι ζήσει. Δεν γίνονται κηδείες, δεν υπάρχουν έθιμα νεκρικά, έχει βγει από το πλαίσιο της κοινότητας ο θάνατος, δεν συνδέεται με ένα συναφές πλέγμα εθήμων και άλλων εκδηλώσεων όπως γινόταν κάποτε. Και σε ορισμένες χώρες όπως στις Ηνωμένες Πολιτείες, και από εμπειρίες ανθρώπων που έχουν ζήσει ή ταξιδέψει εκεί, αλλά το βλέπουμε και στις ταινίες, εκεί έχουμε φτάσει πια σε ακραίες καταστάσεις. Βλέπετε πώς γίνονται οι κηδείες, πώς στολίζουν τους νεκρούς, να μην φαίνονται καν ότι είναι νεκροί, να φαίνονται σαν ζωντανοί με όλο αυτό το μακιγιάζ που κάνουν. Όλα αυτά στόχο έχουν να αποθήσουν το θάνατο, να τον ξεχάσουμε όσο γίνεται γρηγορότερα. Γιατί μας χαλάει τη φαντασίωση που έχουμε περί ευτυχίας, μας χαλάει την ψευδαίσθηση της παντοκρατορίας που έχουμε επί της φύσεως και επί του σύμπαντος. Και τη ζωής μας τελικά. Αλλά μήπως τελικά ο θάνατος προκαλεί σκέψεις, αν τον ζήσεις όπως λες Γιώργο, όπως το ζούσαν οι παλιοί, οι παππούδες μας στο σπίτι, και βιώσεις το πένθος όχι μόνο σαν συναισθηματική κατάσταση αλλά και σαν γεγονός. Μήπως αυτό καθ' αυτό το γεγονός φέρνει σκέψεις οι οποίες είναι σκέψεις για τη δική σου ζωή και για το δικό σου χρόνο ζωής, τις οποίες πια ο σύγχρονος άνθρωπος δεν τις κάνει. Ακριβώς. Νομίζω ότι το να έχει κανείς μνήμη θανάτου ή να μελετάει το θάνατο ή να έχει το θάνατο μπροστά του συνεχώς στη ζωή του, αυτό ακριβώς τον οδηγεί στο να ζει μια πιο γνήσια και αληθινή ζωή. Αυτό είναι κάτι που όλοι οι φιλόσοφοι και οι θεολόγοι ανά την πορεία των αιώνων το δέχονταν. Γι' αυτό και ο Σωκράτης ξεκίνησε λέγοντας ότι η φιλοσοφία είναι μελέτη θανάτου, διότι πραγματικά για να δώσουμε ένα νόημα στη ζωή μας και σε κάθε στιγμή που αναπνέουμε, πρέπει να ζούμε αναμένοντας αδιάλειπτα το θάνατο, ότι μπορεί να συμβεί ακόμη και την επόμενη στιγμή. Μόνο έτσι μπορεί να νοηματοδοτηθεί η ζωή μας. Βέβαια αυτό το έχω συζητήσει αρκετά, σε κάποιους φαίνεται μακάβριο, σε κάποιους φαίνεται καταθλιπτικό, αλλά δεν είναι έτσι. Όταν προσεγγίσουμε το μηδέν, τότε οδηγούμαστε σε μια γνησιότερη και καλύτερη σύλληψη του είναι. Όταν ξέρουμε ότι θα πεθάνουμε, αυτό και ότι ο χρόνος του θανάτου είναι κάτι το
το οποίο δεν μπορούμε να προβλέψουμε ούτε να καθορίσουμε, αυτό μας οδηγεί στο να ζούμε τη ζωή μας πιο γνήσια και να ψάχνουμε να βρούμε το αντίδοτο του θανάτου. Το οποίο αντίδοτο του θανάτου κατά τη γνώμη μου είναι η αγάπη. Και αυτό συνδέεται και με αυτό που είπα πριν, την εξατομίκευση, δηλαδή ότι οι άνθρωποι σήμερα πεθαίνουν μόνοι τους. Ο θάνατος είναι ένα εξατομικευμένο πια γεγονός. Δεν εμπλέκει την κοινότητα, δεν πεθαίνουν οι άνθρωποι περιστοιχιζόμενοι από τα αγαπημένα τους πρόσωπα. Γιατί λέω ίσως τώρα... τελικά όπως ζούμε πεθαίνουμε. Όπως και η μοναξιά είναι έντονη στις μέρες μας. Ακριβώς, όπως ζούμε πεθαίνουμε. Γιατί πραγματικά ο τρόπος της ζωής μας καθορίζει και τον τρόπο του θανάτου μας. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο ότι έχει επικρατήσει αυτός ο τρόπος θανάτου. Προφανώς και ο τρόπος της ζωής μας είναι ένας τρόπος εξατομίκευσης, ένας τρόπος μοναξιάς και μοναχοί πεθαίνουμε. Αλλά γιατί επιμένω ότι η αγάπη είναι το αντίδοτο του θανάτου? Να το δούμε ξεκινώντας ήδη από την βρεφική ηλικία. Ως γνωστόν, το νεογνώ όταν γεννηθεί έχει μεγάλο άγχος θανάτου. Ο οποιοσδήποτε αποχωρισμός από τη μητέρα, από το μητρικό πρόσωπο, του προκαλεί το άγχος του αφανισμού, άγχος θανάτου. Δηλαδή ήδη από τη στιγμή που γεννιέται ο άνθρωπος, για να αντιμετωπίσει το θάνατο πρέπει να συνδεθεί, αναγκαστικά συνδέεται με ένα άλλο πρόσωπο και μέσα από την σχέση που αναπτύσσει με αυτό το πρόσωπο μπορεί και αντιμετωπίζει το άγχος του θανάτου. Και θα έλεγα ότι και αργότερα όταν έχουμε σχέσεις αγαπητικές, είτε στο πλαίσιο του γάμου, είτε στο πλαίσιο της φιλίας, είτε στο πλαίσιο της οικογένειας ή γενικότερα, αυτό το πράγμα γεννά στον άνθρωπο μια ασφάλεια, μια γαλήνη, μια ενότητα τέτοια που μπορεί να τον οδηγήσει σε μια μετριοφοβία του θανάτου, όχι αφοβία, γιατί πλήρης αφοβία του θανάτου δεν μπορεί να υπάρξει. Αλλά μέσα από τις σχέσεις αγάπης και την ενότητα με τα άλλα ανθρώπινα πρόσωπα, ο φόβος του θανάτου μπορεί να μετριαστεί. Όπως μπορεί να μετριαστεί και η επιθετικότητα, η οποία είναι αδελφάκι και αυτή του θανάτου. Και εδώ δέχομαι την άποψη του Φρόιντ, ο οποίος διακρίνει τα ένστικτα της ζωής και τα ένστικτα του θανάτου. Ως γνωστόν στην αρχή είχε εισηγηθεί την ύπαρξη μόνο των ενστίκτων της ζωής, δηλαδή των λεγόμενων λιβιδινικών ενορμήσεων, που θα λέγαμε είναι κοντά σε αυτό που λέμε αγάπη. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν είδε αυτή την ανθρωποσφαγή, ο Φρόιντ εισήγαγε και την έννοια των ενστίκτων του θανάτου, τα οποία συσχέτισε με την επιθετικότητα. Και βλέπουμε στα παιδιά, το παρατηρούμε αυτό και όσοι έχουμε μικρά παιδιά, αλλά και οι ψυχολόγοι το επιβεβαιώνουν, ότι τα παιδιά έχουν επιθετικότητα. Και λέει η Άννα Φρόιντ, η κόρη του Φρόιντ, η οποία έχει ασχοληθεί με την πυθαγωγική ψυχανάλυση, ότι η επιθετικότητα αυτή μετριάζεται, είναι φυσικό να υπάρχει, αλλά μετριάζεται όσο πιο στενή σχέση αγάπης έχει αναπτύξει το παιδί με τη μητέρα και με τους γονείς εν γέννη. Άρα θα έλεγα αγάπη ως αντίδοτο της επιθετικότητας, ως αντίδοτο των ενστίκτων του θανάτου, ως αντίδοτο της καταστροφής, ως αντίδοτο του θανάτου. Μα όταν αγαπάς και αγαπιέσαι, νιώθεις ότι έχει πληρωθεί η ύπαρξή σου, οπότε πάβεις λίγο να φοβάσαι, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Και όταν λέμε να βρούμε το νόημα της ζωής προσεγγίζοντας το θάνατο και έχοντας μνήμη θανάτου καθημερινή, ναι, ποιο νόημα ζωής, ποια είναι η γνήσια ζωή? Νομίζω κατά τη γνώμη μου ότι η γνήσια ζωή είναι μια ζωή αγάπης, μια ζωή αυτοπροσφοράς, και αυτό πραγματικά είναι που μπορεί να δώσει νόημα και να γεμίσει τον άνθρωπο, και όπως είπαμε όχι να του καταστήσει τον θάνατο εντελώς αδιάφορο, διότι ο θάνατος είναι κάτι αφύσικο, είναι κάτι φοβερό, αλλά να οδηγηθούμε, όπως λέει ο Ευγένιος Βούλγαρης, σε μια μετριοφοβία του θανάτου, δηλαδή να μην τον φοβόμαστε πάρα πολύ, να μην μας τρομοκρατεί, να μην τον φοβόμαστε τελείως, δεν γίνεται. Η σύλληψη του νοήματος της ζωής και μια ζωή πλήρης αγάπης, νομίζω ότι μπορεί να μας οδηγήσει σε μια τέτοια
Πάντως από τη μικρή μου εμπειρία βλέπω ότι οι άνθρωποι που φοβούνται περισσότερο τη ζωή είναι το θάνατο, είναι αυτοί που δεν έζησαν και ολοκληρωτικά τη ζωή ζήσανε με μια αγωνία. Τι αγωνία? Να πληρωθεί η ύπαρξή τους και δεν ξέρανε πώς, σκορπιστήκανε και με το ίδιο σκόρπισμα φτάσανε ως εκεί. Δηλαδή οι γιαγιάδες μας που ζήσανε πιο αγνά, πιο κοντά στη φύση, με πιο αγαπητικές σχέσεις από τη φύση μέχρι το σύζυγο, κοιμήθηκαν και πιο ήσυχα. Ήρεμα, πιο γαλήνια. Ναι, έτσι είναι νομίζω. Και αν το φωτίσουμε από τη θεολογική πλευρά, οι πατέρες, οι μητέρες στα μοναστήρια, οι άνθρωποι που σχετίστηκαν πολύ με τον Ιησού Χριστό, είδαμε ότι μέχρι και πληροφορία θανάτου είχαν. Ακριβώς. Εννοώ τις ώρες του θανάτου τους. Ναι. Όταν λέω ότι το πλησίασμα του θανάτου μας οδηγεί σε μια γνησιότερη ζωή, μπορεί να αναποδογυρίσει δηλαδή την ύπαρξή μας, η οποία μέχρι τότε ήταν ψεύτικη, να την κάνει πιο γνήσια, να μας συγκλονίσει. Πλησίασμα θανάτου, άγγιγμα θανάτου. Μου έλεγες πριν ότι η αρρώστια είναι μπορεί να είναι η αρρώστια ένα άγγιγμα του θανάτου, η σοβαρή αρρώστια βέβαια. Και βλέπουμε πολλές φορές ανθρώπους που παθαίνουν μια σοβαρή αρρώστια, πώς αυτό επηρεάζει τη μετέπειτα ζωή τους. Αυτό είναι ένα εντυπωσιακό φαινόμενο και βέβαια δεν έχουν όλοι την ίδια αντίδραση. Τώρα θα σου διηγηθώ ένα περιστατικό. Κάποτε είχα μια φοιτήτρια η οποία μου εκμυστηρεύτηκε ότι σε ηλικία 12 ετών, αν δεν κάνω λάθος, είχε πάθει οξεία λευχαιμία. Ευτυχώς θεραπεύτηκε μετά από επίπονες θεραπείες και μακροχρόνιες και μου έλεγε το εξής, ότι όταν τελικά θεραπεύτηκα και βγήκα από τα νοσοκομεία και μπορούσα πια να περπατήσω πάλι στον δρόμο, πήγαινα πολύ αργά, περπατούσα πάρα πολύ αργά στις λεωφόρους της Αθήνας και κοιτούσα γύρω από εδώ από εκεί να κοιτάξω τα πάντα και μου λέγανε πώς πας έτσι φίλοι μου αυτά, λέει, επειδή κατάλαβα πόσο πολύτιμη είναι η ζωή και πόσο εύθραυστη, θέλω να ζήσω κάθε λεπτό, θέλω να νιώσω κάθε τι από τον περιβάλλοντα κόσμο, να το χαρώ, να το αγαπήσω. Βλέπουμε η ταχύτητα με την οποία κινούμαστε καθημερινά στη ζωή μας, η οποία είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, διότι λόγω της ταχύτητας αυτής μας έχει παρασύρει η τεχνολογία βέβαια, δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε σχέσεις. Αν σκεφτόμασταν λίγο και λέγαμε τι νόημα έχει όλη αυτή η ταχύτητα, αφού η ζωή είναι μικρή, ο θάνατος παραμονεύει σε κάθε μας βήμα, ας χαλαρώσουμε και ας χαρούμε όλες αυτές τις ευλογίες που μας περιβάλλουν. Θα μου πεις, είσαι οπαδός, είσαι υποστηρικτής μιας ακραίας ιδεαλιστικής αντίληψης περί ευδαιμονίας? Δεν είμαι. Δηλαδή δεν λέω ότι οι εξωτερικές περιστάσεις του βίου δεν μας επηρεάζουν, διότι όλα αυτά καλά είναι που λέμε, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που πεινούν, άνθρωποι που διώκονται, άνθρωποι που βασανίζονται, που είναι φυλακισμένοι. Που δεν μπορούν να περπατήσουν, που δεν μπορούν να γευτούν, που δεν έχουν τα χέρια τους, που δεν έχουν όσα εμείς θεωρούμε δεδομένα. Έτσι. Οι εξωτερικές περιστάσεις του βίου παίζουν ένα μεγάλο ρόλο. Δεν μπορούμε να τις αγνοήσουμε. Αλλιώς θα φτάναμε σε έναν ακραίο ιδεαλισμό ότι όπως και να είμαι μπορώ να είμαι ευτυχισμένος και μπορώ να ζω μια πλήρη ζωή. Σαφώς παίζουν ρόλο οι εξωτερικές περιστάσεις, αλλά νομίζω ότι ο άνθρωπος ο οποίος έχει μια εσωτερική ενότητα και η σωστή σύλληψη του θανάτου μπορεί να τον οδηγήσει να έχει μια εσωτερική ενότητα, αυτό υποστηρίζω, αυτός ο άνθρωπος, ακόμη και αν οι εξωτερικές περιστάσεις δεν είναι ευνοϊκές, μπορεί να διατηρήσει σε μεγάλο βαθμό την ηρεμία του, τη γαλήνη και την ευτυχία του. Και αυτή η άποψη είναι και η άποψη του Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης δεν είναι ακραίος ιδεαλιστής όπως είναι ο Πλάτων, για να πιστεύει ότι οι εξωτερικές περιστάσεις του βίου δεν έχουν καμία επίδραση πάνω στον άνθρωπο. Γι' αυτό και ορίζει την ευδαιμονία, διότι ο όρος ευτυχία δεν υπήρχε την εποχή εκείνη, υπήρχε δηλαδή, αλλά σήμερα την καλή τύχη, αυτό που λέμε σήμερα ευτυχία, ο Αριστοτέλης και οι αρχαίοι το λέγανε ευδαιμονία, την ορίζει ο Αριστοτέλης ως ψυχής ενέργεια καταρετήν εν βίο τελείο. Δηλαδή ενέργεια της ψυχής καταρετήν, βάζει το στοιχείο της αρετής, δηλαδή ότι για να είσαι ευδαίμον πρέπει να είσαι ενάρετος, αλλά εν βίο τελείο, δηλαδή να ζήσεις και κάποιο καιρό, να μην πεθάνεις πρόωρα, να μην ζεις μια ζωή
η οποία είναι γεμάτη αντιξοότητες, υλικές αντιξοότητες και εξωτερικές αντιξοότητες. Άρα παίζουν ένα ρόλο και οι εξωτερικές περιστάσεις. Αλλά όμως πάντα τον κεντρικό ρόλο θα τον παίζει η εσωτερική ενότητα του ανθρώπου. Και γι' αυτό έχουμε παραδείγματα ανθρώπων. Εγώ βλέπω στη δουλειά μου στα νοσοκομεία και παλιότερα έβλεπα ανθρώπους μεγάλης ηλικίας οι οποίοι είχαν ζήσει πάρα πολλά. Είχαν ζήσει πολέμους, είχαν ζήσει φυλακές, εξορίες, προσφυγιά, μέχρι και σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Και παρά τα αυτά οι άνθρωποι αυτοί επέζησαν, κάναν οικογένειες, εργάστηκαν, ευτύχησαν και φτάσανε κάποια στιγμή να είναι 90-95 χρονών και να είναι γεμάτοι και να οδεύουν προς το θάνατο. Γιώργο μου, να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Τι σημαίνει οι παππούδες, οι γιαγιάδες μας ευχόντουσαν από μια ηλικία και μετά καλά γεράματα και καλά στερνά, λέγανε. Τι σημαίνει όμως καλός θάνατος? Ποιος είναι ένας καλός θάνατος και από την ιατρική πλευρά, αλλά και από αυτά που ήδη προείπαμε, από την ψυχολογική ίσως και την πλευρά τη θεολογική? Ναι, αυτό που είπες στα αρχαία κείμενα το λένε ευγυρία και ευθανασία, δηλαδή το να έχεις καλά γερατιά και καλό θάνατο. Η άνοια της ευθανασίας στα αρχαία κείμενα, όχι της κλασικής εποχής, διότι δεν υπήρχε η άνοια αυτή της ευθανασίας, είναι κατά την ελληνιστική περίοδο εμφανίζεται, αλλά η έννοιά της ήταν ακριβώς αυτή, του καλού θανάτου, καλά στερνά που είπες, και η ευγυρία, καλά γεράματα. Τώρα στο σημείο αυτό θα ήθελα να κάνουμε μια αναδρομή στο τι σήμαινε καλός θάνατος. Δηλαδή θα έχεις υπόψη σου αυτό το πολύ ωραίο απόσπασμα από τον Ηρόδοτο που κάνουμε στα σχολεία, όταν πήγε ο Σόλων στο Γκρίσο και ο Κρίσος του είπε ποιον άνθρωπο θεωρείς ευτυχισμένο, και ο Σόλων έφερε το παράδειγμα ενός Αθηναίου ο οποίος είχε πεθάνει εν δόξω στο πεδίο της μάχης, πολεμώντας τους εχθρούς των Αθηναίων. Αυτό για την αρχαιοελληνική σκέψη της περίοδου της δημοκρατίας ήταν ο καλός θάνατος, δηλαδή να πεθάνεις εν δόξω στο πεδίο της μάχης υπερασπιζόμενος την πόλη σου. Νωρίτερα από αυτό, την εποχή του ηρωικού ιδεώδους, δηλαδή του Ομήρου, είχαμε ως καλό θάνατο πάλι τον ένδοξο θάνατο, αλλά τον ένδοξο θάνατο σε επίπεδο ηρωικό ατομικό πια, δηλαδή ότι ο ήρωας ενδόξως πεθαίνει πάλι αφού κάνει διάφορους άθλους και διάφορα ανδραγαθήματα, αλλά όχι μαχόμενος μέσα στη φάλαγγα, όπως θα το δούμε μετά στην περίοδο της πόλεως και της δημοκρατίας. Άρα μια πρώτη ιδέα στην αρχαιοελληνική παράδοση καλού θανάτου είναι αυτός, δηλαδή ο ηρωικός θάνατος, είτε ως κατόρθωμα του ήρωα, είτε ο ένδοξος θάνατος που γίνεται για υπεράσπιση των ιδανικών της πόλεως. Μετά, κατά την ελληνιστική περίοδο που έχουμε άλλα φιλοσοφικά ρεύματα, τον στοικισμό, τον επικουρισμό, αρχίζει να δίνεται στην έννοια να δίνεται μια άλλη έννοια στον καλό θάνατο, ότι καλός θάνατος είναι ο γαλήνιος θάνατος, δηλαδή ο άνθρωπος που πεθαίνει ήρεμα. Αλλά αυτήν την ηρεμία και τη γαλήνη
και την εποχή αυτή οι φιλόσοφοι τη συναρτούν με την αρετή. Δηλαδή γαλήνια, ειρηνικά, καλά, πεθαίνει κάποιος ο οποίος έζησε μια ενάρετη ζωή. Οπότε τρόπον τεινά ο καλός θάνατος είναι το επιστέγασμα, είναι η κατακλείδα μιας ενάρετης ζωής. Και νομίζω ότι αυτό μεταλαμπαδεύεται μετά και στο χριστιανισμό. Δηλαδή ευχόμεθα εις την Θεία Λειτουργία ανώδυναν επέσχεντα ειρηνικά τα τέλη της ζωής ημών. Και καλός θάνατος είναι ο ειρηνικός θάνατος, ο γαλήνιος θάνατος του ανθρώπου όμως, ο οποίος έχει μια συνείδηση καθαρή, μια συνείδηση ελαφρωμένη, που έζησε μια ζωή ενάρετη, μια ζωή δίκαιη. Επομένως τον καλό θάνατο πρέπει να τον συνδέσουμε, κατά τη γνώμη μου, με τη ζωή που προηγήθηκε. Και το πώς θα περάσεις τα τελευταία χρόνια της ζωής σου, τα γεράματά σου, και το πώς θα πεθάνεις καθορίζεται σε μεγάλο βαθμό, αν όχι πλήρως, από το τι ζωή έζησες. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Όταν ζήσεις μια πλήρη ζωή, μια ζωή αγάπης, όπως είπαμε πριν, μια ζωή αρετής, αυτό θα σε οδηγήσει και σε έναν πιο γαλήνιο και ειρηνικό θάνατο. Από εκεί και πέρα, εντάξει, υπάρχουν και τα συμπτώματα των ασθενειών, τα οποία οι γιατροί καθημερινώς αντιμετωπίζουμε, τα οποία η ιατρική έχει τη δύναμη να τα ανακουφίσει. Έχουμε σήμερα στη διάθεσή μας φάρμακα που μπορούμε έναν άνθρωπο να τον κάνουμε να μην πονά, να μην έχει δύσπνοια, να βελτιώσουμε δηλαδή τα συμπτώματα. Αλλά πίστεψε, δεν είναι τα συμπτώματα εκείνα τα οποία καθορίζουν αν ένας θάνατος θα είναι κακός ή καλός. Κυρίως είναι η ζωή η οποία προηγήθηκε. Βέβαια πολλές φορές εμείς οι γιατροί και η τεχνολογία γενικώς πάμε να κάνουμε το θάνατο κακό εμείς οι ίδιοι. Πώς? Με τα τεχνολογικά μέσα που εφαρμόζουμε, που παρατείνουμε τη διαδικασία του θανάτου, εφαρμόζοντας επιθετικές αγωγές που ταλαιπωρούν τον θνήσκοντα άνθρωπο περισσότερο από ό,τι τον ωφελούν. Κάπου εκεί έχει μπει και η τεχνολογικοποίηση, έχει μπει και η άρνηση του θανάτου που συζητούσαμε πριν, οι υπερβολικές προσδοκίες των συγγενών και των ίδιων των ασθενών, αλλά συνήθως των συγγενών, οι οποίες τρέφονται και καλλιεργούνται από όλη αυτή την περιραίουσα κουλτούρα της τεχνολογικής παντοδυναμίας. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι ο καλός θάνατος είναι ο θάνατος που είναι κατακλείδα μιας καλής ζωής, εν ειρήνη, και όχι ο ευνίδιος θάνατος. Εδώ προσέχετε και η Εκκλησία γι' αυτό. Ναι, όχι ο ευνίδιος. Ξέρεις, πολλές φορές συζητώ με ανθρώπους και λένε, εγώ θέλω, λέει, να μην υποφέρω. Θέλω εκεί που περπατάω να πάθω μια ανακοπή, βέβαια όταν γεράσω εννοούν, και να πεθάνω ευνηδίως. Δηλαδή κάπου έχει αρχίσει να εμφανίζεται και αυτή η ιδέα του ευνίδιου θανάτου ως δήθεν καλού θανάτου. Είναι και αυτό βέβαια ένα σύμπτωμα αυτής της άρνησης και της απόθεσης του θανάτου που συζητήσαμε στην αρχή. Είναι όμως ο ευνίδιος θάνατος πραγματικά ένας καλός θάνατος? Κατά τη γνώμη μου όχι. Και ο βασικός λόγος είναι ότι δεν δίνει το περιθώριο του αποχαιρετισμού, ο οποίος αποχαιρετισμός είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και διαβάζουμε έτσι σε μυθιστορήματα, σε λογοτεχνικά έργα από συγγραφείς άλλων εποχών, σήμερα δυστυχώς δεν έχουμε τέτοιες εμπειρίες πολλές, ότι πέθαινε ο παππούς και τα εγγόνια και τα δυσέγγωνα πηγαίναν ένα-ένα και παίρνανε την ευχή του, του φιλούσαν το χέρι και τον αποχαιρετούσαν. Υπήρχε δηλαδή μια ολόκληρη τελετουργία αποχαιρετισμού στις παραδοσιακές κοινωνίες, η οποία έχει εκλείψει σήμερα. Και έχουμε τη μοναξιά, έχουμε την ευχή αυτή να πεθάνω ευνηδίως για να μην υποφέρω. Νομίζω ότι το βάσανο το μεγάλο είναι η μοναξιά, δεν είναι τα συμπτώματα. Αυτό τα συμπτώματα που λέγαμε πριν, όπως ζούμε έτσι και πεθαίνουμε. Να τολμήσουμε να πάμε λίγο σε πιο βαθιά νερά. Σκεφτόμουν δύο πράγματα καθώς μιλούσες. Το πρώτο ήταν που έλεγες ότι καλός θάνατος είναι ένας ειρηνικός θάνατος και ειρηνικός της ψυχής.
εγώ έχω εμπειρίες ανθρώπων να δυσκολεύονται την ώρα του θανάτου και άλλοι να φεύγουν πιο ειρηνικά, και θυμάμαι τα λόγια μιας γιαγιάς που μου είπανε, που όταν της λέγανε κάποιο επίτευγμα της επιστήμης, έλεγε ναι, αλλά του θανάτου δεν έκανε κανείς τίποτα. Τι ήθελα να πω εγώ λοιπόν με αυτό, ότι δεν ξέρω εκείνη την ώρα αν είναι μόνο η πάθηση ή η ασθένεια, ή αν λίγο ο άνθρωπος παιδεύεται με την ψυχή του, τη συνείδησή του, και ένα χώρο πολύ προσωπικό που ακόμα και οι άπιστοι άνθρωποι εκείνες τις ώρες λίγο, και αν δουν αυτούς τους ανθρώπους πως φεύγουν, μπορεί να κάτσουν να σκεφτούν παραπάνω. Η μία μου σκέψη ήταν αυτή. Ας μείνουμε λίγο σε αυτό και θα σου κάνω άλλη μια ερώτηση. Έχεις από την εμπειρία σου και εσύ δει ανθρώπους να δυσκολεύονται, όχι ιατρικός, όχι τόσο ιατρικός, όπως είπες, μπορεί να απαλληθεί ο πόνος με κάποιο οξυγόνο στη δύσπνοια ή με κάποια φάρμακα, ανθρώπους που δυσκολεύονται ίσως με τη συνείδησή τους ή με τον εαυτό τους ή με όσα δεν ζήσανε ή με όσα σκέφτονται? Ναι, πραγματικά έχω δει, αλλά επειδή υπάρχει μια δυσκολία στο σύγχρονο άνθρωπο να μοιραστεί, δεν είναι σύνηθες αυτό το πράγμα να το εξωτερικεύουν, να το εκφράζουν και να το επικοινωνούν σε μένα ως θεράποντα ιατρό. Ξέχωρα ότι οι συνθήκες στις οποίες δουλεύουμε είναι πολύ γρήγορες και δεν μας δίνουν πολύ εξοντωτικές και δεν μας δίνουν πάντα την ευκαιρία να έχουμε έτσι μια βαθύτερη σχέση με τους ασθενείς μας. Αλλά παρά τα αυτά βλέπω ότι την περισσότερη αφοβία έναντι του θανάτου έχουν οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά έχουν ζήσει αληθινά και γνήσια, ενώ οι άλλοι έχουν όντως μια περισσότερη αγωνία. Βέβαια στο σημείο αυτό να πω ότι ο θάνατος είναι κάτι αφύσικο και πάντα υπάρχει ένας φόβος θανάτου. Ουδής άνθρωπος είναι άφοβος μπροστά στο θάνατο. Ακόμη και ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, βλέπουμε την αγωνία του στον κήπο της Γεθσιμανή, το οποίο μας δείχνει ότι ο θάνατος δεν είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της φυσικής συμπατικής τάξης όπως ήταν φερειπίν στην αρχαία κοσμοαντίληψη, αλλά για το χριστιανισμό, και νομίζω ότι είναι πιο κοντά στην ανθρώπινη εμπειρία αυτό, είναι κάτι αφύσικο, δεν είναι ένα αναγκαίο κακό. Είναι κάτι αφύσικο, είναι ο δυνάστης, ο πραγματικός δυνάστης του ανθρώπου. Και γι' αυτό το λόγο πάντα προκαλεί ένα φόβο. Εκείνο το οποίο μπορεί να γίνει είναι ο φόβος αυτός να μετριαστεί. Και είπαμε πως μπορεί να μετριαστεί, κυρίως ο τρόπος είναι να έχεις ζήσει μια ζωή πληρότητας, τέτοια που να σου δίνει μεγαλύτερη ειρήνη όταν είσαι μπροστά σε αυτό το πέρασμα. Ένας άνθρωπος που βλέπουμε ότι ήταν εντελώς άφοβος απέναντι στο θάνατο ήταν ο Σωκράτης. Δηλαδή όποιος έχει διαβάσει το Φέδωνα θα δει ότι πραγματικά ο Σωκράτης έχει αφοβία πλήρη έναντι του θανάτου. Γιατί όμως η πλατωνική αντίληψη περί του διεισμού σώματος ψυχής θεωρεί ότι το σώμα είναι ο τάφος της ψυχής. Άρα ο φιλόσοφος επιθυμεί να απελευθερωθεί από το σώμα, το οποίο τρόπον κοινά τον δεσμεύει, και η ψυχή που είναι η αληθινή ουσία του ανθρώπου να πετάξει στον κόσμο των ιδεών, και γι' αυτό ο Σωκράτης πορεύεται προς το θάνατο τόσο άφοβος. Αυτό όμως δεν είναι κατά τη γνώμη μου αληθινό. Δηλαδή όχι ότι ο Σωκράτης πράγματι έτσι έγινε, δεν είναι αληθινό υπό την έννοια ότι οδηγεί σε μια υποτίμηση της παρούσης ζωής. Δηλαδή ο Σωκράτης θεωρεί ότι η όντως ζωή είναι η μεταθάνατον ζωή, και η αθάνατη ψυχή, η οποία θα απελευθερωθεί από τα δεσμά του σώματος και θα πάει στον κόσμο των ιδεών, εκεί θα είναι ευτυχισμένη, ενώ ο κόσμος αυτός είναι ένας κόσμος, μια φυλακή, ένα σπήλαιο, όπως είναι η περίφημη αλληγορία του σπηλαίου στην πολιτεία του Πλάτωνα. Για τον χριστιανισμό όμως εδώ είναι μια διαφορά, νομίζω, από τον πλατωνισμό και από τον νεοπλατωνισμό. Έχει μεγάλη σημασία η ενθαδικότητα, το ενθάδε, η εδώ ζωή.
Και η μεταθάνατον ζωή είναι μια συνέχεια της εδώ ζωής. Ο χριστιανισμός δεν υποτιμάει την επίγεια ζωή και θεωρεί το θάνατο κάτι κακό, όχι κάτι καλό που θα μας απελευθερώσει από τα δεσμά του σώματος, κάτι κακό, κάτι παράλογο, κάτι αφύσικο, και ως εκ τούτου το κέντρο της πίστεως της χριστιανικής είναι η Ανάσταση. Η Ανάσταση του Χριστού, του Θεανθρώπου Χριστού, και η Ανάσταση όλων των ανθρώπων. Ανάσταση όμως του ανθρώπου, όχι αθανασία της ψυχής. Αυτή είναι και η μεγάλη διαφορά από τον Πλάτωνα και τον νεοπλατωνισμό. Ανάσταση όλου του ανθρώπου, μαζί με το σώμα του. Βέβαια, πλατωνικές και νεοπλατωνικές απόψεις εισέδησαν και στο χριστιανισμό και στους πατέρες, βέβαια, και μπορούμε να βρούμε και στο χριστιανισμό αποχρώσεις τέτοιες, δηλαδή υποτίμησης της ενθάδες ζωής, αλλά δεν νομίζω ότι αυτή είναι η βιβλική αντίληψη. Στα βαθιά νερά ακόμα, πώς θα προσεγγίσουμε το θάνατο στις νεότερες ηλικίες? Αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο ερώτημα, διότι είπαμε και πριν ότι ο θάνατος είναι κάτι αφύσικο, είναι κάτι παράλογο, είναι κομμάτι της ζωής, αλλά για τον κάθε άνθρωπο χωριστά είναι κάτι παράλογο και αφύσικο. Όταν όμως ο θάνατος συμβεί μετά από έναν βίο τέλειο, όπως λέει ο Αριστοτέλης, εννοεί ποσοτικά τέλειο, να έχει ζήσει κάποια χρόνια και σε κάποιες ηλικές συνθήκες κάπως ανεκτές, είναι και πιο εύκολα υποφερτό το βίωμα, το προθανάτιο. Όταν όμως είναι νέος ο άνθρωπος, τότε εκεί πραγματικά είναι πολύ δυσκολότερα τα πράγματα, και ειλικρινά δεν μπορώ να σου απαντήσω πώς μπορούμε εύκολα αυτούς τους ανθρώπους να τους στηρίξουμε. Καταρχάς είναι δύσκολο να τους καταλάβουμε, και νομίζω η μόνη λύση, και από προσωπική εμπειρία, είναι να έρθουμε σε μια επικοινωνία μαζί τους, σε μια σχέση μαζί τους, σε μια συζήτηση μαζί τους, όπου όμως να μην έχουμε διδακτικό τόνο. Δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους περισσότερο χρειάζεται να τους ακούσουμε, περισσότερο χρειάζεται να δείξουμε ότι είμαστε δίπλα τους, ότι τους συντροφεύουμε, ότι δεν είναι μόνοι τους, αυτό έχουν ανάγκη, παρά να αρχίσουμε να θεολογούμε, να φιλοσοφούμε, να διδάσκουμε, να λέμε ψευτοπαρηγορητικά λόγια τα οποία δεν πιάνουν. Και από εκεί και πέρα ο άνθρωπος, και ο πιο νέος ακόμη, θα περάσει από κάποια στάδια, όταν πληροφορηθεί ότι πάσχει φερειπίν από κάποια ανίατη νόσο, θα περάσει αναγκαστικά από κάποια στάδια, τα οποία έχουν περιγραφεί από την Κούμπλερ-Ρος, της άρνησης αρχικά, της διαπραγμάτευσης εν συνεχεία, και κάποια στιγμή και αυτός ο νέος άνθρωπος νομίζω ότι θα κατασταλάξει σε κάποια αντιμετώπιση, ή τουλάχιστον ελπίζουμε ότι θα κατασταλάξει. Είναι δύσκολο, γιατί το παράλογο του θανάτου γίνεται ακόμη πιο παράλογο στις νεαρές ηλικίες. Εκείνο που δεν χρειάζεται να κάνουμε εμείς είναι, όπως είπα, να προσπαθήσουμε με ψευτοπαρηγορητικά λόγια να του εκλογικεύσουμε κάτι το οποίο αφ' αυτού είναι παράλογο. Εκείνο που έχουμε χρέος να κάνουμε είναι να σταθούμε δίπλα του με αγάπη και τίποτα άλλο. Αλλά πραγματικά είναι, και εμείς συγκλονιζόμαστε που ως γιατροί ή ως νοσηλευτές καθημερινώς το βλέπουμε αυτό το πράγμα, των νέων ανθρώπων που πάσχουν από ανίατες θανατηφόρες ασθένειες. Συγκλονιζόμαστε. Δεν είναι κάτι εύκολο. Είναι όμως κάτι που τουλάχιστον εμένα με διδάσκει. Δηλαδή μου λέει, κοίταξε να δεις, η ζωή είναι εύθραυστη. Σήμερα υπάρχεις στον επίγεια ζωή, αύριο δεν υπάρχεις. Οπότε κάνε κάτι. Άλλαξε τη ζωή σου. Δώσε άλλο νόημα στην ύπαρξή σου. Ξεκουνήσου από το βόλεμά σου. Ξεκουνήσου από την ψευτιά σου. Δηλαδή, όταν πρωτοήρθα σε επαφή με ανθρώπους νέους που πεθαίνουν, και αυτό συνέβη στο πανεπιστήμιο κατά τη διάρκεια των σπουδών μου στην ιατρική, ήταν ταρακούνι μαγερό, το οποίο όμως είχε θετική επίδραση πάνω μου.
Δηλαδή με βοήθησε να δω γνησιότερα τη ζωή. Και η αγάπη είναι πάντα το αντίδοτο, δηλαδή σε όποια ηλικία και να συμβεί, αν είσαι γεμάτος από αγάπη, νομίζω ότι είναι πιο ανακουφιστικό το γεγονός, παρά το να το ζεις, όπως λες και εσύ, πιο μοναχικά ή από έλλειψη σχέσεων, γιατί ο άνθρωπος δεν έχει ηλικία δηλαδή όταν σχετίζεται, δεν έχει ηλικία αυτό, η ανάγκη του για να σχετίζεται και να κοινωνεί με τον άλλο. Αυτή η ανάγκη είναι ζωτική. Είναι ζωτική, ήδη ξεκινάει από ό,τι είπαμε πριν, από την νεογνική και τη βρεφική ηλικία. Η ανάγκη της σχέσης είναι ζωτική για τον άνθρωπο. Δηλαδή, αν δεν σχετιστεί ένας άνθρωπος, θα πεθάνει. Και μάλιστα έχουν γίνει και κάποια πειράματα με μωρά ζωάκια, τα οποία δεν είχαν την επαφή και τη σχέση με τις μητέρες, και πραγματικά είδαν ότι αυτά τα περισσότερα αρρώστησαν και πεθάνανε. Δηλαδή η σχέση για τα όντα και ειδικότερα για τον άνθρωπο είναι κάτι ζωτικό. Δεν είναι η σχέση κάτι το οποίο, εντάξει, αν θέλουμε το έχουμε ή δεν το έχουμε. Είναι όπως η αναπνοή, είναι όπως η καρδιακή λειτουργία. Είναι κάτι το οποίο για τη ζωή του ανθρώπου είναι απαραίτητο, είναι ζωογόνο. Να λοιπόν πως ο θάνατος μας προάγει στις αξίες της ζωής. Γιατί βλέποντας τόση ώρα που συζητάμε, δεν μιλήσαμε καθόλου για την προσωπική καριέρα, η καταξίωση ή τα χρήματα ή τα πράγματα του ανθρώπου. Αλλά τόσες ώρες που προσεγγίσουμε το θάνατο, μιλάμε ότι το μόνο που αντίδοτο και παρηγοριά και γέμισμα είναι μόνο η αγάπη και η κοινωνία με τον άλλον. Φυσικά. Κοίταξε, εγώ δεν είμαι ακραίος ιδεαλιστής. Δεν λέω δηλαδή ότι και οι υλικές συνθήκες και οι αντιξότητες, οι εξωτερικές δεν παίζουν ρόλο στη ζωή του ανθρώπου, έτσι. Επομένως ένα μίνιμουμ κάλυψης των υλικών αναγκών είναι αναγκαίο να υπάρχει. Από εκεί και πέρα όμως το κυνήγι αυτό του όλο και περισσότερο κέρδος, περισσότερα χρήματα, περισσότερα αγαθά, δεν νομίζω ότι βγάζει κάπου. Δηλαδή αποπροσανατολίζει τον άνθρωπο, τον εγεμίζει άγχος, τον εγεμίζει αγωνία, τον οδηγεί σε σωματικές αρρώστιες, διότι ξέρεις εσύ, η σωματική αρρώστια δεν είναι κάτι το οποίο είναι κεραυνός εν αιθρία. Έχει σχέση και με την ψυχική κατάσταση του ανθρώπου και με τον τρόπο της ζωής του και της υπάρξεώς του. Δηλαδή η μοναξιά, η προσήλωση στο κυνήγι υλικών αγαθών, το άγχος που όλα αυτά αποφέρουν, δεν είναι σίγουρο ότι επηρεάζουν την υγεία του ανθρώπου. Και από την εμπειρία μας έχουμε δει ανθρώπους οι οποίοι ζούσαν μια ζωή γεμάτη άγχος. Άγχος οφειλόμενος στο ότι είχαν στόχους πολύ υψηλούς, υλικούς στόχους, και είχαν αναλώσει τη ζωή τους στην εκπλήρωση αυτών των στόχων, ότι κάποια στιγμή αρρώστησαν. Αρρώστησαν διότι μα και αυτό που λέμε, δεν αντέχει ο άνθρωπος. Αυτό που λες, Γιώργο, είναι αποδεδειγμένο ιατρικώς. Θέλω να το εξηγήσουμε. Δηλαδή θέλω να πω, παράγεται αυξημένη κορτιζόλη, η οποία έτσι δεν είναι μια ιδέα. Κοίταξε, ότι κάποιες ψυχολογικά προβλήματα σωματοποιούνται. Υπάρχουν έρευνες και θεωρίες, κυρίως μέσω ορμονικών μηχανισμών ή ανοσολογικών μηχανισμών, όπου το άγχος, όπου οι ψυχικές καταστάσεις όλες αυτές της μοναξιάς, της αγωνίας, της έντασης μπορούν να οδηγήσουν σε αρρώστιες. Αλλά εγώ δεν θα το περιόριζα ότι πρέπει σόν και καλά να βρούμε έναν μηχανισμό σε επίπεδο βιοχημίας ή παθοφυσιολογίας. Δεν το πάω δηλαδή μηχανιστικά. Θεωρώ ότι και υπαρξιακά πολλές φορές η αρρώστια είναι ένας τρόπο, είναι ένα καμπανάκι κινδύνου. Δηλαδή η ύπαρξή μας αρρωσταίνει, διότι με αυτόν τον τρόπο δείχνει ότι κάτι δεν πάει καλά.
κάτι δεν πάει καλά, κάτι πάει στραβά και η αρρώστια έρχεται να μας ταρακουνήσει και να μας πει κάτι πάει στραβά. Και πραγματικά έχω δει ανθρώπους, πέραν από αυτό το περιστατικό που σας έλεγα στην αρχή, και άλλους που παθαίνουν έμφραγμα και πως αλλάζει η ζωή τους, βλέπουν τη ματαιότητα κάποιων πραγμάτων, βλέπουν ότι όλα αυτά τα οποία κυνηγούσαν και αγωνιούσαν για αυτά και ανάλωναν όλη την ημέρα και όλο τον χρόνο της ζωής τους σε αυτά, δεν έχουν πια και τόση σημασία, και ότι πρέπει να αναπροσανατολίσουν την ύπαρξή τους, ότι άλλα πράγματα έχουν σημασία. Έχει μεγαλύτερη σημασία να αφιερώσουν χρόνο στη σχέση με τη γυναίκα τους, με τον άντρα τους, με τα παιδιά τους, με τη φύση, με τους φίλους, δεν ξέρω με τι, με την τέχνη, τη σχέση τους με το Θεό, ότι άλλα τέλος πάντων πράγματα έχουν πολύ μεγαλύτερη σημασία από αυτά με τα οποία ασχολούνταν μέχρι εκείνη την ώρα, και η αρρώστια τους συντάραξε και τους έκανε αυτό το πράγμα να το καταλάβουν. Άρα εκεί η αρρώστια έχει και ένα παιδαγωγικό σκοπό, αλλά έρχεται ως αντίδραση του οργανισμού, δηλαδή ως καμπανάκι κινδύνου. Κάτι δεν πάει καλά, κάτι δεν πάει καλά. Και πολλές φορές το έχω δει, η αρρώστια είναι και ένας απεγνωσμένος τρόπος της ανθρώπινης ύπαρξης να προσελκύσει το ενδιαφέρον των άλλων. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν περιβληθεί με αγάπη, δεν είχαν ζήσει δεχόμενη αγάπη, πιθανόν γιατί και οι ίδιοι δεν το επεδίωκαν, και κάποια στιγμή θέλουν κάποιος να τους φροντίσει, τους έχει λείψει αυτό το πράγμα και αρρωσταίνουν, διότι η αρρώστια είναι ένας μηχανισμός, ένα μέσο, ένα εργαλείο για να προσελκύσουν την αγάπη και τη φροντίδα των άλλων, των ανθρώπων που τους περιβάλλουν, που τους έχει λείψει αυτή η αγάπη. Και θυμάμαι ένα περιστατικό, μια γυναίκα όλη της τη ζωή την είχε αφιερώσει διακονώντας τους γύρω της, και αυτοί δεν της είχαν τίποτε ανταποδώσει. Κάποια στιγμή αρρώστησε. Η αρρώστια ήταν μια κραυγή προς τους γύρω της, ότι θέλω κι εγώ κάτι. Βέβαια όχι ότι δεν είχε ευθύνες η ίδια για το ότι είχε δομήσει έτσι τις σχέσεις της, αλλά θέλω να πω ότι η αρρώστια κάτι σημαίνει, μην τη βλέπουμε ως βιολογικό γεγονός. Και εμείς οι γιατροί και οι νοσηλευτές τείνουμε πολλές φορές να τη βλέπουμε τεχνικά, βιολογικά και φυσιολογικά και παθολογικά, και να λέμε φταίει το γονίδιο, φταίει ο τάδε μηχανισμός. Αυτά όλα μπορεί να είναι και επιφαινόμενα. Κάτι άλλο είναι από κάτω, το οποίο τροφοδοτεί και από το οποίο εκπηγάζουν οι ασθένειες. Εγώ ανέφερα το μηχανισμό μόνο και μόνο για να πω ότι υπάρχουν και μηχανισμοί στο σώμα μας, στη λειτουργία του οργανισμού μας, που προκαλούνται από την ψυχική μας διάθεση. Σαφώς. Αυτό ήθελα να διευκρινίσω. Υπάρχουν και άρθρα στους ανθρώπους που ίσως δεν το ξέρουν. Έχει τεκμηριωθεί αυτό, και είπαμε είναι κυρίως μέσω ορμονών και μέσω ανοσολογικών μηχανισμών. Δηλαδή έχει βρεθεί ότι η άμυνα των ανθρώπων που έχουν μια ψυχική καταπώνηση εξασθενεί, και ως εκ τούτου γίνονται πιο ευάλωτοι σε λοιμώξεις, σε νεοπλασίες και άλλες ασθένειες. Και μια που μιλάμε από καρδιάς και όλοι μιλώντας σκεφτόμαστε και δικά μας βιώματα, εγώ μια ώρα που νιώθω αδύναμη και σκέφτομαι το θάνατο, να σου εμπιστευτώ Γιώργο μου, είναι την ώρα που με πάει να με πάρει ο ύπνος. Τότε σκέφτομαι ότι κάπως έτσι που χάνω την αίσθηση με το συνειδητό. Ναι. Ξέρεις, εσύ αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο το βίωμα που έχεις, διότι στην αρχαιότητα πίστευαν ότι ο ύπνος και ο θάνατος είναι αδέλφια. Δηλαδή ο ύπνος είναι ένας μικρός θάνατος. Βέβαια, είναι ίσως προτύπος. Είναι προτύπος του θανάτου, διότι πραγματικά έχουμε μια παροδική απώλεια της συνειδήσεως κατά τη διάρκεια του ύπνου, που τρόπον την αποτελεί μια προτύπωση, ένα προανάκρουσμα να πούμε του θανάτου. Οπότε δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό που νιώθεις. Και βέβαια ο μεγάλος ύπνος είναι ο τελειωτικός ο θάνατος. Η Εκκλησία μας χρησιμοποιεί αυτήν την ορολογία επίσης, δηλαδή λέμε η κοίμηση, εκοιμήθη, διότι πραγματικά είναι ένας ύπνος από τον οποίο θα ξυπνήσουμε με τη σάλπιγγα της Αναστάσεως. Και νομίζω εμείς οι χριστιανοί έχουμε μια ελπίδα την οποία κανείς δεν μπορεί να μας αφαιρέσει, και είναι ό,τι πολυτιμότερο έχουμε στην πίστη μας, είναι η ελπίδα της Αναστάσεως.
και όπως είπαμε πριν της Αναστάσεως του όλου ανθρώπου. Δεν πιστεύουμε στην αθανασία της ψυχής όπως η πλατωνική, πιστεύουμε στην Ανάσταση του ανθρώπου ολόκληρου. Και πραγματικά αυτό είναι ένα σπουδαίο φάρμακο για το φόβο του θανάτου. Δεν είναι απλώς φάρμακο, είναι, θα έλεγα, επειδή είναι το κέντρο της πίστεώς μας, καθίσταται και το κέντρο της ζωής μας. Δηλαδή η ελπίδα της Αναστάσεως και το φως της Αναστάσεως, πλημμυρίζοντάς μας, γνωσιολογικά τώρα το λέω, μας οδηγεί και σε μια θέαση του κόσμου, μια θέαση αυτών των όντων που μας περιβάλλουν εντελώς διαφορετική, μια αναστάσιμη θέαση. Βλέπουμε τα πάντα ευχαριστιακά, βλέπουμε τα πάντα λουσμένα από το φως της αυθαρσίας, της μέλουσας αυθαρσίας, η οποία έρχεται και η οποία ήδη από αυτή τη ζωή όμως έχει κάνει γερά και αισθητά την παρουσία της εμφανή. Και νομίζω σε μια κουβέντα περί θανάτου αναγκαστικά οδηγούμαστε εμείς οι χριστιανοί στην Ανάσταση, που είναι η ελπίδα μας και είναι η πίστη μας, αυτό το οποίο, όπως είπα, μας κάνει να βλέπουμε εντελώς διαφορετικά τον κόσμο, εντελώς διαφορετικά τους ανθρώπους που μας περιβάλλουν και να προσεγγίζουμε αυτό το αφύσικο και παράλογο και γεγονός του θανάτου, αυτό το μυστήριο, να το προσεγγίζουμε με μια ελπίδα, και πραγματικά έχουμε γνωρίσει όλοι μας ανθρώπους οι οποίοι, ζώντας αυτήν την αναστάσιμη χαρά ήδη από αυτή τη ζωή, ανθρώπους λουσμένους με τη χάρη του Θεού, ενώπιον του θανάτου στάθηκαν με μια πραγματική ανδρεία και με ένα πραγματικό θάρρος. Όχι πλήρη αφοβία, είπαμε αυτό δεν γίνεται. Αλλά έχοντας την ελπίδα της Αναστάσεως και επειδή έζησαν τη ζωή τους λουσμένοι από το φως αυτής της Αναστάσεως, επειδή είδανε όλα τα πράγματα και όλα τα όντα μέσα από αυτό το πρίσμα της αναστάσιμης χαράς, μπόρεσαν και πέθαναν ειρηνικά και ανώδυνα και ανεπέσχυντα, όπως είναι η ευχή που κάνουμε και όπως είναι ο στόχος όλων μας. Δεν είναι τυχαίο που οι πατέρες της Εκκλησίας θέσπισαν να γιορτάζουμε την Ανάσταση κάθε χρόνο και να διαβάζονται οι ίδιες περικοπές και τα ίδια λόγια. Είναι μια σπουδή, νιώθω. Είναι μια σπουδή όσα χρόνια μας χαρίσει ο Θεός. Μήπως καταλάβουμε και το μυστήριο του θανάτου, αλλά και την εξήγηση της Αναστάσεως και το γεγονός της Αναστάσεως. Ο άνθρωπος μέσα στα χρόνια και στα εκκλησιαστικά του χρόνια μαθητεύει στο να καταλάβει τι είναι Ανάσταση και τι θα είναι και η προσωπική του Ανάσταση, να την πιστέψει και να οδηγηθεί εκεί ώστε να είναι και πιο έτοιμος όταν έρθει η δική του ώρα. Και ίσως γι' αυτό και όσοι ο Σεραφείμ του Σάροφ, όποιον έβλεπε το χαιρέταγε με το «Χριστός Ανέστη χαρά μου». Πώς αλλιώς θα μπορούσαμε να κλείσουμε? Αυτά από μένα, αλλά θέλω να κλείσεις εσύ, Γιώργο. Θα ήθελα να κλείσω επαναλαμβάνοντας για άλλη μια φορά ότι ο θάνατος είναι ένα κομμάτι της ζωής. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να νοηματοδοτήσει τη ζωή, να μας κάνει να ζήσουμε πιο γνήσια, πιο αληθινά. Είναι κάτι παράλογο, είναι κάτι αφύσικο, είναι κάτι μπροστά στο οποίο όλοι δειλιάζουμε, αλλά πιστεύοντας στην Ανάσταση, αυτή η δειλία και αυτή η φοβία μπορεί να μετριαστεί. Το πραγματικά καινούριο που έφερε ο χριστιανισμός πάνω στο μυστήριο του θανάτου είναι η Ανάσταση. Η ιδέα της αθανασίας της ψυχής υπήρχε και υπήρχε μέσα σε μια αντίληψη κυκλικότητας που χαρακτηρίζει την αρχαία φιλοσοφία και τις πολυθεϊστικές θρησκείες, με τις μετενσαρκώσεις και όλα τα υπόλοιπα. Στο χριστιανισμό όμως το καινούριο είναι η Ανάσταση. Και πραγματικά εμένα αυτό το οποίο με έλκει στο χριστιανισμό και αυτό το οποίο πραγματικά νομίζω ότι είναι εντελώς καινούριο και πολύ ελπιδοφόρο για τον άνθρωπο και λύνει όσο μπορεί, βέβαια με το ανθρώπινο μυαλό όσο μπορεί να λυθεί αυτό το μυστήριο και το ένιγμα του θανάτου,
είναι η διδασκαλία περί Αναστάσεως. Ευχαριστώ από καρδιάς. Να είσαι καλά, και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που ανταμώσαμε άλλη μια φορά, και ευχαριστώ πολύ και τους ακροατές σου που είχαν την υπομονή να με ανεχθούν ενδεχομένως κάποιες φορές. Ευχαριστούμε για την πληρότητα της καρδιάς μας τούτη την ώρα. Καλή αντάμωση λοιπόν, και καλή αντάμωση μαζί και καλή αντάμωση με τους ακροατές.